Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Από την πόλη της βροχής, την πόλη του πάρτι, του μπάφου και του χάσισο-κέικ. Είμαστε στο Χαραλαμπίδης και έχετε χαιρετίσματα από την όμορφη Ολλανδία. Σε αυτό το ντοκιμαντέρ θα εξηγήσουμε γιατί όλες οι γκόμενες οδηγάνε ποδήλατο με τζιν. Παρακαλώ. Γιατί είναι η καθημερινότητά τους. Γιατί είμαστε στο Χρόνιγεν, δεν είμαστε όπου όπου και είναι η νούμερο ένα πόλη στη χώρα αυτή, η οποία έχει τα περισσότερα ποδήλατα και είναι η νούμερο ένα ποδήλατο. Οπότε, εδώ κάποιοι τρέχουν, πολύ ωραία. Δυσανασχετούν για το κρύο, έχει κρύο, δεν τους νοιάζει όμως, οπότε άμα τρέχεις πιστεύω το ξεπερνάς το κρύο. Είναι ωραία, ωραία είναι. Και εδώ βλέπουμε ένα ντελιβερά με το stand πεσμένο στο δρόμο. Έτοιμος να σκοτωθεί, αψηφά τους νόμους για τη ζωή. Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου. Hello. Είναι μια φίλη μου που είμαστε μαζί στο κανάλι. Ναι. Βεβαίως, παρακαλώ. Λοιπόν, θα παρατηρήσετε εδώ πέρα έχουμε τον συνάδελφο, τον κύριο Μιχάλη Χουίσμαν. Είναι... Ποιος είναι ο άντρας στα ελληνικά η μετάφραση, αυτό είναι το επίθετό του, γιατί δεν ξέρουν... Χουίσμαν. Ναι, γιατί δεν ξέρουν από πού κατάγεται και πού ανήκει. Τώρα περιμένουμε έναν Ολλανδό, ο οποίος έχει βιώσει πάρα πολύ πραγματικά δύσκολα τα στενά της Ολλανδίας, στον οποίο και θα πάρω μια συνέντευξη, όπου θα μας πει το μαρτύριο που τραβάει σε αυτήν εδώ τη χώρα. Το πόσο δύσκολο είναι να κάνεις πάρτι κάθε μέρα, να πίνεις μπάφους και να γνωρίσεις γκόμενες. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, αλλά εάν θέλετε να χωρίσετε τη σχέση σας, η Ολλανδία είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος να το κάνετε αυτό.